ελεώσου δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ετιδεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμη και αιωνίων απαύσεως των ψυχών, των αημνήσων αξιωματικών, υπαξιωματικών και οπλικών της εθνικής αντιστάσεως. Ότι η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση των ψυχών των κεκοιμημένων δόλων σου. Στην Επανάσταση του 1997, που οδήγησε στην απελευθέρωση της Κρήτης από τον τουρκικό ζυγό, οι Αρχάνες αποτέλεσαν το κέντρο της Επανάστασης και στην ουσία υπήρξαν η πρώτη ελεύθερη πόλη της Κρήτης. Κατά την περίοδο της κατοχής, σύσσωμος ο πληθυσμός της περιοχής μας αντιστάθηκε στους κατακτητές ενεργητικά και παθητικά και αποτελεί τίτλο τιμή για εμάς. Κορυφαίο γεγονός της αντίστασης αυτής υπήρξε η απαγωγή του Γερμανού διοικητή του Φρουρίου Κρήτης, δηλαδή του στρατηγού Κράιπε, εδώ στο χώρο που βρισκόμαστε σήμερα, στην οποία συμμετείχαν άμεσα και έμεσα και δημότες μας. Τις μέρες αυτές συμπληρώνονται 66 χρόνια από τη μάχη της Κρήτης, την ιδιόμορφη και παράξενη αυτή μάχη στην πορεία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Η ιδιομορφία της θρυλικής αυτής μάχης έγκυται στην ενεργό συμμετοχή αυτή του άοπλου, του αστράτευτου πληθυσμού του μαρτυρικού μας νησιού. Και από την άποψη αυτή, η μάχη της Κρήτης μπορεί να θεωρηθεί και σαν αρχή της εθνικής μας αντίστασης. Ήταν η μάχη κατακότσινη από αίμα και ήταν τραγούδι ο αγώνας για την τιμή. Ήτανε γλέντι, ήτανε χορός, ήταν παραζάλι στη μάχη ο χαλασμός, ήτανε αντάρα, ήτανε σεισμός, ήτανε πέταγμα στη δόξα ο χαμός. Γεια στα παλικάρια, γεια στη λεβενδιά, ήτανε λιοντάρια, ήτανε θεριά. Πολλοί φέρνουν σκύμι στο παράθυρο και ρωτά σε άπτεστα γερμανικά. Είναι το αυτοκίνητο του στρατηγού. Μια βραχνή φωνή αποκρίνεται. Γιαβόλ, γιαβόλ. Τον μεταφέρουν στο πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου. Το αυτοκίνητο ξεκινά. Φεύγει με κατεύθυνση στο Ηράκλειο. Οι υπόλοιποι παίρνουν τον οδηγό υποβαστάζοντάς τον και φεύγουν γρήγορα από ένα μονοπάτι.